Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial τσιγκελάκι βελονάκι με τη Σερένα Παλήρια. Σήμερα θα δούμε την βελονιά, την πλέξη κουκουτσάκι, puff stitch. Έχω ήδη κάνει tutorial σχετικό, αλλά επειδή τελευταία χρησιμοποιώ πολύ αυτή τη βελονιά, ξανακάνω ένα. Λοιπόν, για να αρχίσουμε μας χρειάζονται 3 αλυσιδίτσες. Και αυτό γιατί? Μας χρειάζονται 3 αλυσιδίτσες γιατί το κουκουτσάκι είναι 4 ποδαράκια ατελείωτα που τελειώνουμε, δουλεύουμε στο τέλος. Άρα για μας είναι ένα ποδαράκι και γι' αυτό το λόγο κάνω 3 αλυσιδίτσες. Τώρα επειδή θα αφήσω αυτή τη βελονιά εδώ, θα κάνω και μια τέταρτη για το διάστημά μου και αρχίζω και δουλεύω το κουκουτσάκι. Λοιπόν, θα κάνω 4 ζετέ. Πρίμο ζετέ, τοποθετώ το τσιγελάκι εδώ σε αυτό το διάστημα, παίρνω τη κλωστή και κρατώ τη κλωστή στο τσιγελάκι. Δεύτερο ζετέ, ξανά στο ίδιο διάστημα, τσιγελάκι, παίρνω την κλωστή και την κρατώ. Τρίτο ζετέ, στο ίδιο διάστημα το τσιγελάκι, παίρνω την κλωστή και την κρατώ. Τέταρτο ζετέ, στο ίδιο διάστημα, παίρνω την κλωστή και την κρατώ. Αφού έχω κάνει τα 4 ζετέ, κάνω ένα 5ο ζετέ και παίρνω την κλωστή από όλες αυτές τις στήλες μαζί και τις κλείνω και κάνω και μία αλυσιδίτσα. Επειδή θα αφήσω αυτή τη βελονιά, θα κάνω και μία δεύτερη αλυσιδίτσα. Εσείς βέβαια, αυτό είναι ένα πρόχειρο σχεδιάκι που κάνουμε, εσείς θα ακολουθείτε το σχέδιο που σας χρειάζεται. Εγώ αυτή τη στιγμή ένα παράδειγμα, ένα δείγμα. Λοιπόν, πάω εδώ ξανά, τώρα εδώ θα κάνω τα 4 ζετέ. Λοιπόν, κάνω ένα ζετέ, το τσιγελάκι μέσα σε αυτό το διάστημα, παίρνω την κλωστή και την κρατώ. Δεύτερο ζετέ, το τσιγελάκι μέσα στο ίδιο διάστημα, παίρνω την κλωστή και την κρατώ. Τρίτο ζετέ, μέσα στο ίδιο διάστημα, παίρνω την κλωστή και την κρατώ. Τέταρτο ζετέ, η κλωστή εδώ μέσα και την κρατώ. Τώρα ένα 5ο ζετέ και παίρνω την κλωστή από όλες τις στήλες μαζί εδώ και κάνω και μία αλυσιδίτσα. Και εδώ επειδή θα αφήσω αυτή την βελονιά μου, θα κάνω και ακόμη μία αλυσιδίτσα και θα πάω εδώ στο τελευταίο κομμάτι και θα κάνω άλλα 4 ζετέ, άλλο ένα κουκουτσάκι δηλαδή. Ένα ζετέ, τοποθετώ εδώ την κλωστή και την κρατώ. Δεύτερο ζετέ, το τσιγελάκι μέσα σε αυτό το διάστημα, παίρνω την κλωστή και την κρατώ. Τρίτο ζετέ, το τσιγελάκι εδώ μέσα και το κρατώ. Τέταρτο ζετέ, το τσιγελάκι πάλι στο ίδιο διάστημα και κρατώ την κλωστή. Τώρα κάνω το 5ο ζετέ και περνώ την κλωστή από όλες τις στηλιές μαζί και κάνω και μία αλυσιδίτσα και εδώ για να κλείσω τη σειρά μου θα κάνω ένα κανονικό ποδαράκι στην τρίτη αλυσιδίτσα από αυτές που δουλέψαμε στην αρχή του γύρου και έτοιμο. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά, ώστε την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.